Καλησπέρα. Εμπρός. Αυτός γελάει πριν μιλήσει σε μένα. Εμπρός. 13 και σήμερα, μάγκες, για Μαδρίτη. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα, Τάκη, ο Ανδρέας από Θήρα 7. Τι κάνετε, παιδιά? Γεια σου, Ανδρέα, από τη Θήρα 7, μια χαρά. Με θυμάστε? Όχι, βέβαια. Έλα, Τάκη. Τι είναι, ρε? Αδερφέ μου, Τάκη, καλά είσαι? Τάκη, μ' ακούς? Ακούω. Τι Θήρα 7, ρε, Ανδρέα. Ο Ανδρέας είμαι, δεν με ξέρεις. Δεν με θυμάσαι, Ανδρέα. Έψιλον. Ο Ανδρέας, Τάκη μου, ο Ανδρέας, από τη Θήρα 7. Α, ο Πόλη, τη Θήρα 7. Ρε, παιδιά, εγώ είμαι ο Ανδρέας που σας γέμισε τον κολοκρέ. Τι να Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε, Ανδρέα. Λοιπόν, άκου να δεις. Λοιπόν, και εγώ είμαι ο Αναστασίου που σε υπέγραφα την πρώτη γυμνασίου. Ανδρέα. Ρε τον Ανδρέα, τον μαγκιά. Ποιος και καλά τώρα θα λέγαμε εμείς, ναι, σε θυμόμαστε, Ανδρέα, από τη Θήρα 7. Άκου ρε, εμείς στη Θήρα 7 δεν βγαίνουμε να πούμε ποιοι, δηλαδή τηλέφωνα να το κάνουμε, να το παίξουμε μαγκές, καταλαβες. Εμείς, η μαγκιά μας είναι μέσα στην εξέδρα του Ολυμπιακού και μόνο. Και παντού, όχι σε όλη την Ελλάδα. Ναι, όπου πηγαίνει ο Ολυμπιακός εννοώ, Άκη μου. Και όπου πηγαίνουμε μόνοι μας. Ναι, Παντού. και μόνοι μας, βέβαια. Παντού. Όχι να έρχεστε με προαστιακό και μετά να φεύγετε. Ποιος ήτανε, ο Εθνικός Στάρ? Ο Εθνικός Στάρ πρέπει να ήτανε. Ίδια ήσουνα. Με τα στρασάκια. Με τα πούλμαν. Κάτσε να σε με τα πούλμαν τώρα με τον Άντρεα. Εγώ θα Ανδρέα μου. Και την φαντασία τους. Τελείως Γεια. παίζει. Ναι, Γεια σου, παίζε. Νίκος από Ασπρόπυργο. Γεια σου. Ναι. Παναθηναϊκός. Μπράβο. Συγχαρητήρια για την νίκη με την Άισο Λόι. Μάλιστα. Και μου έκανε κάτι εντύπωση ρε, για τον αγώνα. Από το κύπελο. Να μου πείτε τη γνώμη σας θέλω. Αυτός ο Χάρα έχει ως πρότυπο τον Μαραντόνα. Τον. Τον Μαραντόνα. Όχι. Ποιον έχει, είπε. Όχι, τον Γκουσγκούνι έχει. Τον Γκουσγκούνι έχει για πρότυπο. Αυτός! Τον Γκουσγκούνι έχει, ναι. Τον Γκουσγκούνι. Όποιον έχεις και... Σε πονάει. Ιδωλός σου. Δεν είσαι Παναθηναϊκός καταρχήν, είσαι αεκτζής. Αν ήσουν Παναθηναϊκός, θα έχεις τον Αυλονίτη. Τι έχετε πάθει, ελάτε. Λοιπόν, πάμε... Πάμε σε ένα βίντεο, γιατί όχι σε θέλω ένα να κάνω βίντεο. τσιγάρο. Άκη, θέλω να κάνω τσιγάρο Γιατί? επειγόντως. Λοιπόν, Θέλεις? προετοιμαστείτε. Τώρα πάμε σε ένα βίντεο γιατί πιάει ο Τάκης. Προετοιμαστείτε, κάντε ασκήσεις θάρρους, έτσι. Είμαστε εμείς εδώ για να σας συνεφέρουμε. Ναι. Ό,τι σας έχει κάνει ο Ολυμπιακός, θα ψυχαναλύεστε εδώ πέρα. Να πάρει ο κάθε τρελός, να ετοιμάζεται ο κάθε τρελός, έτσι. Δόκτωρ Τάκης. Και λίγο τη φαντασία Ψυχολόγος. να δουλέψει. Δόκτωρ Τάκης. Dr. Ruth. Εμπρός. Καλησπέρα Τάκη. Γεια χαρά. Τι κάνεις? Εγώ καλά, εσύ. Μια χαρά. Τι ομάδα είσαι. Ολυμπιακάρα. Δεν το βλέπω. Γιατί? Για λέγε τι, ωραία, πάμε. Να σου πω ρε. Ναι. Ακούς? Ρε, άντε γεια. Το ρέστι τον μπαμπά σου. Και δεν είσαι και Ολυμπιακός. Καλησπέρα. Τάκη. Έλα. Ήθελα να σου πω κάτι. Μίλα στο παιδί. Ναι, μιλάω. Παιδιά, με πιάσει κόψιμο. Τι σε πιάσε κόψιμο. Πιάστηκες. Αυτό εννοείς. Καλό βράδυ. Τον πιάσε κόψιμο. Του είπαμε να κλείσει και τη φωνή. Ναι. Και χέστηκε ο άνθρωπος. Χαίστηκε ο παίχτης. Τέτοια φορά και ο Λεωνίδας Άκη. Ποιο? Σαν ποιο? Στη μάχη των Θερμοπυλών. Ποιο? Έτσι, αυτό, έτσι, εδώ, έτσι. Δεν ήταν. Δεν είναι ρε αυτό. Έτσι ήταν, παιδί μου, αλλά ήταν. Γιώργος από Νέα Ερυθρέα, εκδίση είμαι. Ναι. Γεια σου, Γιώργο. Έλα, εξή, γεια δει. Τι είπα, μην με πάρετε τώρα μου. Όχι, άμα είσαι ωραίο, δεν σε παίρνουμε. Να μιλήσουμε, ναι. Δεν σε παίρνουμε, άλλη μόνο, ρε. Λοιπόν, τίποτα. Εγώ εδώ πέρα ακούω τον Τάκη που λέει ότι ο Ολυμπιακός είναι πρώτος σε όλα τα αθλήματα. Ναι, δεν είναι. Και ήθελα να το ρωτήσω στο Χάπολ και στο Σκάκι τι κάνει, Δηλαδή κάτσε. Συγγνώμη, το έχω. Φίλε Αγγτζή, άκου κάτι. Στο χάντμπο δεν έχω ρε φίλε άθλημα. Εκεί θα με συναγωνιστείς. Γιατί δεν κάνεις ομάδα?
Εκεί θα πάμε. Ρε, εσύ πας καλά, ρε αγόρι μου. Ωραία, Έχεις τα άλλα αθλήματα που έχω κι εγώ. Ωραία, γιατί δεν φτιάχνεις πόλο. Στο σκάκι τι κάνεις. Γιατί δεν φτιάχνεις πόλο, απάντα. Στο σκάκι τι κάνεις. Άντε, γεια. Σου βάζει το άλογο στον πάτο. Ρε, εσύ. Ρε, πας καλά, ρε. Τι να ρε, μαλάκα, είναι τρελή, δεν γίνεται ρε, εσύ. Συγγνώμη, ρε, έχω και το κοινό μου. Ρε, εσύ. Πας καλά, ρε. Είσαι τόσο φλάκας. Ας συχτή. Ντάκτερ μου λέει. Ρε, είστε σοβαροί. Τι μου είπε ρε, ο άνθρωπος τώρα. Εντάξει, ρε, Τάκη. Ρε, τι μου είπε ο άνθρωπος, ρε. Τι μου είπες, ρε. Τι αυτό που σου είπε. Ρε, εκεί, Γιατί δεν στο Χάρκο δεν έχω ομάδα, ρε. Βάλε το Ολυμπιακού, βόλεϊ, πόλο δεν έχεις. Ποδόσφαιρο, μπάσκετ. Γυναικών, αντρών, βόλεϊ που έχεις. Θα τα βάλουμε κάτω. Πάμε αγόρι μου, έλα, τι πάτησε έχεις εσύ, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου φίλε, γεια σου λεβεντιά μου. Συγγνώμη. Αντώνης από Νέα Ερυθρέα, Ιτζής, Καλά τα είπα. Χρόνια πολλά, λεβέντα μου, χρόνια πολλά. Μπράβο σας για που είσαστε πρωταθλητές χειμώνα και πάλι. Ναι. Γιατί θα ήθελα να το σηκώσω στο Καραϊσκάκι. Έλα να σηκώσει τώρα. Έλα σηκώσει το καπνί μου προς το παρόν. Μέρες που είναι. Γιατί και πέρυσι έτσι έλεγες. Σιγά με εθνική δεν το έλεγες. Γιατί φοβόσαμε να μην το πάρει η φύλλα. Όχι, έπαιρνε τηλέφωνο και λέει θα έρθω να το σηκώσω μέσα στη διασταύρωση να φύγω. 25 χρόνια για σκέψου τι τραβάς. Πάμε στο επόμενο περιστατικό. Παρ' όλα αυτά, ευγενικός ήσουν. Χρόνια πολλά σου εύχομαι. Εσύ και η οικογένειά σου. Και το σηκώσεις μετά αυτό, μετά την ευγένεια. Μετά. Θα έρθει πώς το Τι λέει. το σηκώσεις, βάλει ένα γάντι. Όχι έτσι κατευθείαν. Άκου, πάμε, έλα, δεν τραγούδια, ρε. Σάνι, γαβράκι. Και να φτάσει, δεν Γαβράκι. Δεν είναι ανάγκη εδώ πέρα. Εμπρός. Άντε ρε. Τι γελάς, ρε. Τι γελάς, ρε, αυγά σου καθαρίσουν. Ρε, τι κάνεις ρε. Πώς πέρες τα μάντα προχτές, α? Εσύ τα διάλα από εδώ πέρα. ρε. Άκη, μην βρεις, σε παρακαλώ. Είναι εκπομπή λόγου. Τι γίνεται, ρε, πω. Διεθνείς αγγλικά μας μιλάνε. Αυτός τι ήταν, από πού. Μεξικάνος. Τι Μεξικάνο να τα είχαν. Ρε, τέλεια, Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και φάτο τον βλέπω. Έλα, αγόρι μου. Πάμε. Πάλι ο λοιπόν. Είμαι ο Τσάρι από Νέα Σβήρνη. Ο Τσάρι. Ψάρι. Ψάρι. Ο Τσάρι και... Τσάρι, τι. Άντε, γεια. Άσε ρε, Τι έπρεπε εμείς να μιλήσουμε, Λεάκη, τώρα. Όλοι οι ομοφυλόφιλοι βγήκανε σήμερα. Ο Τσάρι. Ο Τσάρι είναι ρωσικό όνομα. Τσάρος είναι το ρωσικό, Άκη. Ας να μιλήσει ένας άνθρωπος. Το Τσάρι, ναι, το Τσάρι. Θα έβγαζες άκρη με αυτόν. Αυτό βγάζω, εγώ με τον κάθε τρελό. Βγάζω άκρη. Καλησπέρα Τάκη. Ναι. Εσένα πώς σε λένε. Καλησπέρα Τάκη, καλησπέρα Άκη. Γεια σου, Μια φίλε. χαρά. Τι ομάδα είσαι. Περίμενε, ένα τα λέει. Μπαμπαμ. Έλα, φίλε. Δημοσθένη με λένε. Δημοσθένη, ναι. Και τι ομάδα Από το τηλέφωνο μας ακούς. Μάλιστα. Εντάξει, Δημοσθένη. Βλέπεις, μάλιστα. Δημοσθένης από Γουδή. Από Βουδή. Και Παναθηναϊκός. Τι, Ολυμπιακός. Αεκτζής. Αεκτζής, Α, μπράβο. μπράβο, δεν είχε πάρει ένας αεκτζής. Ναι, πήρε και ένας αεκτζής. Για λέγε, φίλε. Συγχαρητήρια για το κύπελο. Να είσαι καλά. Αυνό αύριο. Θα τα πούμε αύριο. Αυνό. Τι λέει. Τάκη. Τι θες. Τάκη. Έλα. Αυνό. Αυγό. Αυνό. Άντε, γεια. Αυγό. Στη Δοκάμιλου. Τέλεια. Αμνό, τι αμνό, ρε. Η σιωπή των αμνών. Καλησπέρα. Καλώς το να. Καλησπέρα, μάγκες. Γεια σου. Αλέξανδρος από Βρυλίσια. Γεια σου, Αλέξανδρε. Ομάδα. Παναθηναϊκός. Ναι, ναι. Πάμε. Μία φορά. Καταρχάς, συγχαρητήρια για το βιντεάκι με την ΑΕΚ πριν. Τι να πούμε. Το βιντεάκι, εντάξει, τι να κάνουμε. Συγχαρητήρια για το βιντεάκι, πολύ καλό. Καλό. Έχουμε και για εσάς. Έχουμε και για εσάς. Συμφωνώ με Ναι. το ότι είστε πρώτοι παντού, Ναι. αλλά και πέρσι στο μπάσκετ πρώτοι ήσασταν και τελικά πήρατε τα. Ναι. Που τα βάλαμε στον κόλο σου. Στα άλλα τα αθλήματα. 7 παιχνίδια Champions League εντός έδρας, σε 17 αγώνες είχε 14 νίκες. Ή 14-15. Α, ναι, και κάποιοι που τολμήσαν Μια να και πούν- λέμε Ρε, εσύ, άκου ότι τώρα. ο Ολυμπιακός- Άκου τώρα εδώ τι γίνεται. Συγγνώμη, γιατί δεν έχουμε Ναι, και πες. χρόνο και είναι και σοβαρό. Ρε, πουτάνες. Τι έγινε. Διαβάσε με τώρα γιατί έχω τρελαθεί. Τώρα στο αυτό το αφήνεις. ώρα? Μια μισή ώρα έχει. Τέτοια ώρα. Άκου ρε τώρα. Ρε μπουρδέλα δημοσιογράφη, κάτσε ρε σου λέω. Γιατί τα μπερδεύετε, γιατί μπερδεύετε την ευρωπαϊκή πορεία, τη θέση της Ελλάδας στη βαθμολογία.
Γεια σας. Γεια χαρά. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια. Μπάμπης Ολυμπιακός από Εύβοια. Μπάμπης. Ναι, Μπάμπης. Γεια σου, Μπάμπη. Γίνεται να μιλήσουμε αγγλικά για να ξέρω ελληνικά. Yes, yes. Of course. Yes, of course. Sure. Remember. What? Remember, Τάκη. Τι λες? Remember. Δεν σε βλέπω να εξυπνήσει το λεξιλόγιο. Είμαστε πολύ... Να σου πω, φίλε, δεν έχει πλούσιο λεξιλόγιο. Ναι, τι μη, Έχεις μπλόεράκι. Remember πήγαινα εγώ σε μια δισκοτέ πιτσιρικάς, ρε φίλε. Καλό βράδυ, άστο. Άστο, ρε φίλε. Πατήσια, Πατήσια. Κι άκουγα το Τραβόλτα. Όχι, διότι ροκ ήταν. Ποιος ήταν, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Α, ναι. Ροκ ήταν το. Ροκ ήταν. Τέλος πάντων. Μια φορά πήγα και δεν ξαναπήγα. Εγώ πήγαινα συνέχεια. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έτοιμος. Έχεις τρελαθεί από τη χαρά σου. Χαμήλωσε λίγο τη τηλεόραση. Ναι. Έχεις τρελαθεί από τη χαρά σου για τη μαλακία πρόκειται να πεις, αλλά χαμήλωσε λίγο τη τηλεόραση να μην τα ακούς και μπερδεύεσαι. Να μην ακούς τη φωνή σου. Καλησπέρα. Γεια σου φίλε μου, καλησπέρα. Τι κάνεις? Σου πετάω και τον πιάνει. Πάμε σε άλλη γράμμα. Εμπρός. Τι έπαθε αυτό? Τι έκανε, έβρισε και φύγε. Εμπρός. Καλησπέρα. Ναι, γεια σας, γεια σας. Γεια σου φίλε μου, έλα κι εσύ. Εγώ είμαι Θεοδόσης και θέλω να πω να αρχίσω καταρχάς με το... Τι είσαι ο Ο Θεοδόσης? Θεοδόσης, ναι. Από Αγία Παρασκευή, απλά θυμάμαι στα VIP που ήμουν με την Δνηπρό ότι ο Τάκης ήταν στα VIP. Ναι. Οπότε μην το παίζει, ας πούμε, ότι... Μην το παίζει, ξέρω εγώ, κερκία και τέτοια. Μια είμαστε, ήσουν να λες στα VIP. Και τι έγινε, πού το κακό? Τι ήταν απ' έξω. Πού το κακό, ρε Είναι φίλε? γήπεδο εκεί. Μπορεί να πάω και στο απέναντι. Εγώ το Καραϊσκάκι το έχω γυρίσει όλο, και το παλιό και το καινούριο. Πού το κακό? Κάθε αγωνιστική απλά... πάμε και σε μια θύρα, ρε. Για να γνωριζόμαστε με τον κόσμο. Ωραία, καταλαβαίνω. Ωραία. Γνωριστήκατε με τον Τάκη. Γνωριστήκαμε, βγάλαμε... Ωραία, τι παράπονο κάτι έχεις. άλλο. Θα Εγώ να βρεθείτε. γνωριστώ με αυτόν. Θα βρεθείτε. Θεοδόσης, από το Τσιμπούκια με... Ναι, ο Εγώ να Θεοδόσης. βρεθώ με αυτόν. Ο Κολοδόσης είσαι, όχι ο Θεοδόσης. Αυτά διάλαβα και το Θεοδόση. Ρε μανίο με τα μπουκιατσί και με τα τέτοια, με τις αράπιδες, όλο με τις τσεσπού. Τι είναι αυτό που σας έχει πιάσει? Μόλις μιλάτε με εμάς, θυμάστε τη τσεσπού. Εμπρός. Τάκη, μην κοντράρεσαι, Μην κοντράρεσαι. Τι γίνεται. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν σας πειράξαν αυτά που σας είπα για τη Δευτέρα, κάποια πράγματα, τι είχε γίνει και την προπαγάνδα και την βρωμία. Ναι, καλησπέρα. Άλλος είναι αυτός. Έλα ρε Τάκη. Τι? Έλα ρε Τάκη. Έλα. Μια ώρα περιμένω ρε. Ούτε το Μάικλ Τζόρνταν να παίρνα τηλέφωνο ρε. Μια ώρα ρε. Δέχεται τηλέφωνα Μάικ Τζόρνταν. Τόση ώρα, τόση αναμονή, ούτε τον Τζόρνταν να έπαιρνα. Και ποιος είναι ο Τζόρνταν μπροστά μας, ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Ποιος είναι ο Τζόρνταν? Τι άλλο θα ακούσουμε. Ποιος είναι ο Πλάκα Τζόρνταν? κάνουμε, έτσι πλάκα κάνουμε. Έλα, λέγε. Δεν ακούτε. Δεν ακούμε άλλο θα τώρα. ακούσουμε. Έλα. Δεν γίνεται να είσαι ή είσαι χριστιανός ή είσαι μουσουλμάνος. Έπρεπε να του πεις. Πιανού. Αυτό που σου λέει είμαι και Ολυμπιακός, είμαι και Arsenal. Τι σου πει. Α, Λίβερπουλ. Ναι. Καλά, κάτσε ρε Τάκη, μην μου κάνουν τα ψάρια για τη φάρα μου. Πέσαν τα ζάρια. Τι? Μ' ακούς? Ναι, τα ψάρια τι είπε μου. Μη μου κάνουν τα ψάρια ρε. Άκη, τα μη μου κάνουν τα ψάρια. Ας τα ψάρια έχεις τα άλλα. Τι ψάρι είναι? Κουτσομουρά. Πήρα μωρέ κάτι μαλακίες, πήρα... Για τα ψάρια είπα. όχι. Άστο, ρε. Καθίστε Τι ο έγινε, έχετε γίνει. Ισακελής. Όχι ρε, ας τον άνθρωπο ρε. Δεν είπε για τα ψάρια είπε. Δηλαδή ότι βρίζουμε τα ψάρια. Ας τον άνθρωπο. Πάει. Εντάξει, μωρέ. Έλα ρε, τώρα τι είπε για τα Εντάξει, ψάρια. μωρέ. Σταματήστε ρε τώρα κι εσείς τώρα τόση αυστηρότητα. Πέφτει από μόνο του, μωρέ. Εντάξει, δεν θέλω, παιδί. Τέλος πάντων. Να σου πω, τα ψάρια εκεί πήρε τηλέφωνο. Καήκανε. Τώρα τα σώσαμε τα ψάρια. Να σου πω κάτι καλύτερα που έπεσε η γραμμή, γιατί θα μιλάγαμε και τα ψάρια πέρανε φωτιά. Εμπρός. Καλησπέρα παιδιά, Κώστας από Μοσχάτο. Γεια σου Κώστα.
Εγώ εντάξει, πήρα να πω αυτό που είδα προχτές στο τελικό. Εντάξει, δεν μου άρεσε. Στο τελικό, Και τελικό. Στο κύπελο και λέω τελικό, συγγνώμη. Έχεις κανένα τρακ. Έχεις αγγίσει. Άντε, γεια! Εντάξει, καλησπέρα. Θέλω να αφήσω ένα μήνυμα σε ένα φίλο μου. Άντε, γεια! Παραγγελιές όχι. Τι είναι εδώ, Ερυθρός Σταυρός. Τι έγινε. Απελαλέ, χάθηκε εκείνος με κόκκινα παπούτσα, κίτρινη φόρμα και πράσινη κασκόλ. Και πας και από Άνια. Άκου, ήρθα να πάω να δώσω ένα... Τι είναι ρε εσύ φίλε, δεν έχεις τηλέφωνο να τον πάρεις, πρέπει μέσω της εκπομπής. Ρε παιδιά, πείτε τα τυπικά και Τι μετά... είναι αυτά ρε, έχει τρελαθεί ρε τελείως ρε. Ρε έχουμε πολλούς γιατρούς σε ανεργία. Τι είναι εδώ για να ζητήσει το Ερυθρού Σταυρού. Τι γίνεται ρε. Καλό το είπε. Εμπρός. Από όλα αυτά μόνο η μπουκαπόρτα σου έμεινε. Έλα φίλε εμπρός. Ναι, Έλα. Εμπρός. καλησπέρα. Καλώς τον. Καλησπέρα. Από Κομωτινή τηλεφωνώ. Είσαι στα μπουζούκια που ήμασταν μαζί. Παναθηναϊκός είμαι. Μία φορά, ωραία, μία φορά. ωραία, Εντάξει, μία φορά, θα μία φορά. κατάλαβα. Θέλω να πω, να δηλώσω ότι είμαι μια κότα λιράτη. Μία φορά το λες, μία φορά. Θέλω να πω την αλήθεια θέλω να πω. Ναι. Είμαι Παναθηναϊκός, είμαι μια κότα με λυρί. Κότα με λυρί. Είτε από παντού είτε από πίσω. Παντού κότα. 2 φορές. 2 φορές. Κάτι. Αυτό εκεί τι είναι. Και εδώ. Τα ρωτάει το παιδί. Ποιο θες να σου δείξω. Εδώ. Όχι το παιδί. Άστα το παιδί, δεν θα του λες. Αυτό τι είναι τι. Ρωτάει το παιδί τι είναι αυτό. Εσύ τι, όχι, άσε ρε, θα απαντήσω εγώ τι λέει. Να σου πω κάτι, πώς το βλέπεις εσύ, τι είναι αυτό. Τι είναι ρε φίλε, πώς το βλέπεις. Για ποτίστρα. Τι το βλέπεις εσύ αυτό. Τρομπέτα. Τρομπέτα. Κάτι. Όχι, μαντολίνο. Μια αγκολοκολωτήφα δείξε μου, αγκολοκολωτήφα. Ναι, άστα να δείξει. Αφού καλά το πήγε. Συγγνώμη φίλε μου, εγώ φταίω. Αφού και εκεί ήσουνα. Έλα, φεύγει το κύπελο και έρχεται. Α, μπράβο. Σου κάνουνε. Η παρένθεση. Το πρωί θα τις έχεις Κομωτινή. Εντός παρενθέσεως. Το πρωί Κομωτινή θα τις έχεις. Κάτι πατάνω. Πόφο, μας έχει πάρει τη δόξα. Ρε, ό,τι λέμε τα έχεις πει μόνος σου. Έχω και αυτό, κάτσε ρε. Να Άκη. πάλι. Α, Έχω μπράβο. και αυτό. Βάλε λίγο ένα μισό κιλό. Βάλε ένα ποτηράκι, λοιπόν. Εντάξει, αρχηγέ. Πού είμαι εγώ τώρα. Λοιπόν, Εντάξει φίλε. εντάξει. Ναι, να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Χαιρετίσματα. Καλά να περάσεις το βράδυ, όλο το βράδυ, να περάσεις καλά. Χαιρετίσματα στο νυχτοτροφείο. Ποιο με το πάμε. Καλησπέρα. Έλα, φίλε μου. Ωραία. Έλα, βρέσε και εσύ. Τι έγινε πάλι. Ναι. Έλα, φίλε. Ναι. Έλα, εκεί. Έλα, Μ' ακούς. Από Μύκονο παίρνω Ζεφύρης είμαι. Αδελφή είσαι. Ο Ζεφύρης από τη Μύκονο. Α, που θα μας έδερε. Τι μου είχες κάνει. Μπράβο, μου είχες... Όχι, το έχεις παρεξηγήσει, Άκη. Μου είχες δει, Δεν δεν θέλω να λέει. μιλήσω εγώ με αυτό, θες να μιλήσεις. Μου λέει, μη είχες δει. Όχι, το έχεις παρεξηγήσει. Α, εντάξει, πες μου. Τι θα μιλήσεις με Μύκονο. Δεν σε κυνήγαγα στο άλλο. Τον Πειραιά σε κυνήγαγα. Τι έκανες. Στον Πειραιά που σε κυνήγαγα. Πες μου, αγόρι μου, με κυνήγαγες. Στον Πειραιά. Μπράβο, έλα να σου πω. Σε θυμήθηκα, ρε. Έλα, τι. Σε θυμήθηκα. Δεν θυμάσαι, εσύ με τον Κότσο δεν είσαι, ρε. Έλα, μωρέ, τώρα με κοροϊδεύεις. Έλα, βρε, Ζαφύρι μου. Πού με κυνήγαγες. Εκεί στην Τερψιθέα μου, στο σύνδεσμο της ΑΕΚ. Πού. Στην Τερψιθέα, στο σύνδεσμο της ΑΕΚ, κοντά. Έχει ΑΕΚ, σύνδεσμο. Όχι, δεν λάστο να το πέρα το θέμα, σε παρακαλώ. Ναι, το πάρω Έλα, εσύ. αγόρι μου, τι άλλο κυνήγι. Εγώ το το δώσα έχουμε και κάνει. αυτό για τη Μύκονο. Πότε, τι είχε γίνει, πες μου, ρε. Εκεί, μωρέ, που ήσασταν Όχι, 100 λέγε, και σας περικύκλωσα. εσύ που ήσουνα. Που ήσασταν 100 και σας περικύκλωσα, μωρέ. Εσύ μας περικύκλωσες 100, και μας πλάκωσες στον Μπουκιτσί. Ναι, μωρέ, δεν Ναι, μωρέ, θυμάσαι, που μας μωρέ, άλλα μου εξάντλησες, λέγες μωρέ. τότε, μωρέ. Εσύ που μας εξάντλησες, μωρέ, που μας είχες απομυζήσει. Πώς μας κατάφερες έτσι 100 άτομα. Είμαστε... Τι κίνηση παλιδρομική είναι αυτή που έχεις, αγόρι. Και μετά πήγες από το σύνδεσμο εδώ της ΑΕΚ που δεν υπάρχει ποτέ. Πήγες και κάτσεις μόνιμα στη Μύκονο. Μετά από αυτό το σχολείο που πέρασε με τα 100 άτομα, δεν θα πάει στη Μύκονο. Δεν θα πάει στη Μύκονο. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε. Καμαρωτή, με χέγγια, εδώ 100 άτομα παλικαράκια. Να, και όλοι καλονοί οι Ολυμπιακοί εδώ μεταξύ, και πρικισμένοι. Δεν θα πάει στη Μύκονο το παιδί, κατευθείαν. Του λέει, τον υποδεχτήκαν όλα κανονικά. Εγώ άκουσα άλλο όνομα στην αρχή. Τι, Και μάλλον μπράβο, φίλε μου.
Καλησπέρα. Εμπρός. Πώς δεν έχεις διψάσει. Σάκη, Ναι. καλησπέρα, τι κάνεις? Καλά, βρίσκε. Και λέει, αυτός δικός σου είναι. Από Νέα Μάκρη είμαι ο Κόκο. Ο Κόκο. Ο Κόκο, ναι, είναι εδώ δίπλα ο GR. Θέλουμε να παραγγείλουμε μια βάφλα. Ωραία. Εντάξει. Εντάξει, Γύρνα και μια και να τη κρέπα βάζω σοκολάτα κόλλο. μπισκότο. Καλό βράδυ. Άστα να το... Μα τι λες μωρέ τώρα. Εμπρός. Γιατί ξέρεις τι είναι η βάφλα. Ναι μωρέ. Α, ξέρει. Πώς δεν τις ξέρω, ούτε να τις βλέπω θέλω. Καλησπέρα. Πασαλή. Γεια σας. Πήρε τη δημοσιότητα που του αξίζει κι αυτός. Έλα. Είμαι ο Νάρκισσος από Φιλοθέη. Πόσο Νάρκισσος είσαι, σε παρακαλώ, στον Νάρκισσο. Είμαι Νάρκισσος από Φιλοθέη. Γιατί Νάρκισσος είναι το όνομά σου ή αυτό αποκαλείσαι. Το όνομά μου είναι. Νάρκισσος, Το υποστηρίζεις, είσαι τόσο έτσι ομορφόπεδο. Εντάξει, τώρα, ναι. Ωραία, έλα από εδώ να μας κάνεις από εκεί εσύ μια που είσαι Νάρκισσος. Έλα από εδώ, μια που είσαι και άτριχος, έλα από εδώ. Νάρκησε. Ρε κατσουμόδε. Έχεις έχτηρ. Ρε τον Νάρκησε. Καλησπέρα. Πάμε στο άλλο αναρχητικό φυτό. Είναι ο Κισός και ο Νάρκισσος. Ενώνεται. Τι. Είναι ο Κισός και ο Νάρκισσος. Έλα εδώ για σεμί. Γεια σου, δεν υπάρχει αυτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου φίλε. χαρά. Γεια χαρά. Πήρα και πριν ο Γιάννης από το Μενίδη, αλλά μου κλείσε το τηλέφωνο. Ναι, δεν πειράζει, μίλα τώρα. Έλα Γιάννη. Καταρχάς, να σας ρωτήσω, ρε παιδιά, εσείς σαν Ολυμπιακοί, Ναι. χαρήκατε που αποκτήθηκε ο Παναθηναϊκός από τη Λαμποράλ. Εσύ δεν χάρηκες πέρυσι που δεν πήρα το κύπελο. Ορίστε. Ένα λεπτάκι. Μιλάω. Εσύ δεν χάρηκες πέρυσι που ο Ολυμπιακός δεν πήρε το κύπελο από τη Ρεάλ. Εγώ θα χαρώ όταν θα σε σκουπίσω με τον παιδί. Άντε γεια! Προς το παρόν σε έχω σκουπίσει σε όλα τα αθλήματα. Και στο ποδόσφαιρο, και στο πόλο, και στο βόλεϊ, και στο μπάσκετ πέρυσι. Εντάξει είμαστε Γιαννάκη. Άκου Γιαννάκη και κάθε Γιαννάκη της γειτονιάς. Ακόμα σκουπίζομαι. Από πέρυσι ο Σπανούλης. Και την περίφραση. Ο γίγαντας ο Σπανούλης. Ο γίγαντας ο Πρίτεζης. Ο γίγαντας ο Μάτζαρης. Ο γίγαντας ο Παπαπέτρου. Και ο γίγαντας ο Παπα-Νικολάου. Και το μικρό Καραϊσκάκι. Ελάτε να το πάρετε. Ελάτε να το πάρετε. Ό,τι σου λέω. Άκου φίλε Γιάννη. Προς το παρόν στα άλλα αθλήματα ακόμα σκουπίζομαι. Ακόμα σκουπίζομαι. Παντού. Κατάλαβες. Εντάξει είμαστε. Μια χαρά είμαστε.